πιο κοντά στην καρδίτσα, στα σερβωτά. Έχουμε έρθει σε αυτό εδώ το σημείο. Βασικά είναι σπίτι. Έχουμε έρθει εδώ γιατί μετά από μια συνάντηση που είχαμε με τους ιδιοκτήτες του συγκεκριμένου οικίματος, μας ανέφεραν για διάφορους θορύβους που υπήρχαν μέσα στο σπίτι. Επίσης το σπίτι το έχουν εγκαταλείψει εδώ και ένα χρόνο, επειδή έχουν αρχίσει και βασικά επειδή είχαν τρομοκρατηθεί από τα διάφορα που γινόταν εδώ μέσα. Όταν τους ρωτήσαμε τι ακριβώς βιώνουν, μας είπαν ότι ακούνε βήματα, αντικείμενα να μετακινούνται. Βασικά μας είπαν ότι βήματα ακούνε σε ολόκληρο το σπίτι, αλλά σε ένα συγκεκριμένο δωμάτιο, το οποίο μας είπαν καλύτερα να μην μπούμε, αλλά επειδή πρέπει να γίνει έρευνα θα μπούμε και σε αυτό. Βασικά θα βάλουμε μια κάμερα να καταγράφει συνέχεια στο συγκεκριμένο δωμάτιο. Μας είπαν ότι εκεί γίνονται τα περισσότερα, δηλαδή μετακινούνται καρέκλες, αναβοσβήνουν φώτα. Έχουμε έρθει για την έρευνα εγώ, ο Σωτήρης και η Εύα. Ο Σωτήρης είναι ακόμα σε ανάρρωση μετά το τελευταίο ατύχημα που είχαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Τον Σωτήρη θα τον βάλω να κάτσει ακριβώς έξω από το δωμάτιο, δεν θα τον βάλω μέσα. Κάναμε μια σαν μικρή έρευνα, δηλαδή κοιτάξαμε τους χώρους που πρέπει να καθίσει ο καθένας, τι πρέπει να βάλουμε. Τώρα περιμένουμε λίγο να ανοιχτώσει. Βασικά όχι λίγο να ανοιχτώσει, θα περιμένουμε αρκετή ώρα, να πάει γύρω στις 10 η ώρα το βράδυ, έτσι ώστε να στήσουμε και τον εξοπλισμό μας και να ξεκινήσει η βραδινή έρευνα. Οπότε τα λέμε σε λίγες ώρες τη βραδινή. Έχουμε έρθει για την βραδινή μας έρευνα στο σπίτι. Ο Σωτήρης θα μείνει στο δωμάτιο από την έξω πλευρά. Δείξει λίγο την πόρτα του δωμάτιο που είναι πίσω. Έξω από αυτή την πλευρά θα μείνει ο Σωτήρης. Εμείς θα πάμε... Έλα μαζί μου λίγο. Εμείς θα κινηθούμε στην κουζίνα. Εμείς θα κινηθούμε εδώ μέσα στην κουζίνα και στο δίπλα το δωμάτιο. Σωτήρης, επειδή όπως είπα είχε και ένα ατύχημα στο προηγούμενο επεισόδιο, οπότε θα μείνει στάσιμο σε ένα συγκεκριμένο μέρος και αποφασίσαμε σαν ομάδα να τον αφήσουμε έξω από το δωμάτιο που έχουν γίνει περισσότερες αναφορές. Θα πάω μέσα στο δωμάτιο να ετοιμάσω την κάμερα για να ξεκινήσει η εγγραφή, γιατί θα αφήσω μια κάμερα να καταγράφει συνέχεια μέσα στο δωμάτιο. Έχω βάλει ήδη την κάμερα, εδώ απλά θα την ανοίξω για να είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Έχω πατήσει και ρεκ, ότι είμαστε κομπλέ. Θα πάω να βοηθήσω λίγο το Σωτήρη για να έρθει να κάτσει ακριβώς έξω από την πόρτα. Αυτό το δωμάτιο είναι που έχουν γίνει περισσότερες αναφορές, που κινούνται πράγματα, ανάβουν φώτα, ανοίγουν τηλεοράσεις και αυτά. Προχωράμε και
Βλέπουμε στη συνέχεια. Λίγο να βοηθήσουμε το σουτέρι να συγκρατήσει λίγο σιγά σιγά. Κάτσε να πάρουμε. Άσε την πάρω εγώ την καλέτα. Κάτσε λίγο, κάνει λίγο άκρη. Πού σε βολεύει? Έτσι. Ωραία. Κάτσε εσύ εδώ. Λοιπόν, εγώ θα πάρω τη μηχανή. Εσύ κάθεσαι εδώ. Έχω αφήσει και το LED μέσα, γράφει. Οπότε εμείς προχωράμε μέσα στα άλλα δωμάτια. Άμα συμβεί κάτι, φώναξε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από αυτό εδώ το δωμάτιο. Χαμένος λίγο το φωτισμό. Βασικά, αν μπορείς, κλείσει τον λίγο. Έχει ένα κουμπί από πίσω. Ωραία. Άνοιξε. Εμείς θα κάτσουμε λίγο εδώ πέρα. Σωτήρης είναι δίπλα, στο άλλο το δωμάτιο. Εντάξει, όταν μας το είπαν αυτό το πράγμα, ότι έχουν εγκαταλείψει το σπίτι για τέτοιο συγκεκριμένο λόγο, σε πιάνει λίγο φοβία όταν έρχεσαι. Θα ακούσει τώρα κάτι. Ναι. Σώτο. Ναι. Άκουσες κάτι. Κάτι άκουσα, κάτι πήρε μια σαρκωτάκι. Α, πού τα άκουσες. Δωμάτιο. Τέλος πάντων, κάτσε όπως είσαι τώρα, έτσι λες δεν μπορείς να μετακινηθείς. Εσύ κάτσε όπως είσαι εκεί πέρα. Δεν ξέρω αν έχει καταγραφεί αυτό στην κάμερα. Ακουγόταν έτσι σαν σύρσιμο. Είναι κάπως παράξενο, εντάξει, έχει και κάποιες φωτογραφίες, τώρα εδώ δεν θα τις δείξουμε. Νιώθεις λίγο περίεργα εδώ μέσα, έτσι. Ή όχι. Εγώ το νιώθω μόνο. Δεν νιώθεις λίγο περίεργα. Σαν να ξέρω... Όχι, δεν νιώθω κάτι. Με πιες έτσι με περίεργη. Ούτε σαν βάρος, ούτε να μην μπορώ να αναπνεύσω. Ακόμα είμαι εντάξει. Εντάξει, δεν ξέρω. Πάμε λίγο και στο δίπλα στην κουζίνα. Αλλά... Μετά έτσι λίγο σαν νευρικό έκανα αυτή τη στιγμή. Σε αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο δυστυχώς δεν μπορούμε να βγούμε, δεν υπάρχει κλειδί. Βγήκε θολή η κάμερα.
Εδώ είναι η κουζίνα. Δεν ακούει τώρα πάλι κάτι, εγώ πάλι ακούω. Δεν ακούγεται κάτι. Πάλι άκουσα έτσι πώς να σου πω ρε παιδί μου, πώς περπατάς και κάνεις αυτό, έτσι, τα πόδια. Σαν να βαριέσαι να σηκώσεις τα πόδια από κάτω. Και όπου να πας... Όχι, δεν άκουσα κάτι τέτοιο. Δεν ακούσει τη φορά μας τώρα. Σώτο! Ναι. Πες με την πόρτα. Ναι. Ρε φίλοι, τρόμαξα να βγουν τώρα, είδα τη σκατόπορτα και τρόμαξα. Εσύ την έκανες έτσι. Ναι, έκλεισα γι' αυτό, δεν έκλεισα. Α, έκλεισε και την άνοιξη, καλά έκανες. Ναι. Αλλά αυτή είναι, τα νέα δεν κλείνει πάλι μόνη τους. Μάλλον αυτή η πόρτα μάλλον. Η πόρτα πρέπει να είναι τέτοια. Ναι, μπορεί να, εντάξει, είναι και ρε παιδί μου, ένα χρόνο έχουν τώρα να μείνουν εδώ πέρα, έχουν γίνει τέρατα και πράγματα. Μέσα εδώ από ό,τι λένε, αυτοί τώρα δεν ξέρω τι διάλογο παίζει εδώ. Εγώ έχω έτσι λέω καταγράφει κάμερα μέσα. Εντάξει, μπορεί ρε παιδί μου, ξέρω εγώ. Μπορεί να έχω δω τι γίνεται μέσα, αλλά κλείνει πάλι. Δεν μπορώ να βλέπω. Ξανακλίνει πάλι. Ναι, πρέπει να είναι η πόρτα πάνω. Πρέπει η πόρτα να είναι σταθμένη, να κλείνει μόνη της. Για κάτσε. Εντάξει, μέσα από... Τι κάνουμε, ναι. Πού είναι η πόρτα, έτσι, να τη δείτε. Για άστεν λίγο. Με φωνεί και στην κάμερα. Τέρμα δεν είναι. Ναι, άστεν, φύγε από εκεί. Καλά μας λέει τώρα. Όχι, η πόρτα είναι. Η πόρτα να είναι Η πόρτα είναι που κάνει έτσι. Γιατί υπάρχει περίπτωση να έχει τίποτα από πίσω. Όχι. Τότε πώς γίνεται, δηλαδή μια πόρτα. Δεν είναι, δεν μπορώ να σου το εξηγήσω αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω να σου το εξηγήσω, αλλά έχω ξαναδεί. Τέρμα. Πόρτες. Είναι τέρμα. Πίσω έχει μια κρεμάστα. Ξεκόλλα με την πόρτα. Εδώ ο άνθρωπος. Τώρα γιατί δεν... Κάνε λίγο πιο μπροστά. Να δεις. Εδώ. Το αρχίζει να κλείνει. Κάνε πιο μπροστά σου λέω. Ωραία, άστε. Βλέπεις. Επειδή κάτω είναι στον αέρα μάλλον και γι' αυτό μήπως. Λες. Επειδή κάτω έχει λίγο κοινό, κάτω είναι στον αέρα περίπου. Για κάτσε λίγο. Ξέρεις, τα μάτια της φωτογραφίας είναι... Κάτσε γιατί... Μπορεί η πόρτα. Ναι, μπορεί να είναι η πόρτα. Γιατί πίσω τέρμα, ρε παιδί μου, εδώ πέρα που βρίσκει πάνω στην... Η μάσκα σταματάει. Σταματάει. Δεν προχωράει. Ενώ σε αυτό εδώ το σημείο... Σου κλείνει. Άσε πόρτα, Νικόλα. Τέλος πάντων, εντάξει. Άσε την πόρτα. Ναι, να την κλείσω εγώ την πόρτα, ρε παιδί μου. Δεν βλέπω την πόρτα. Τι γίνεται. Να την κλείσω εγώ την πόρτα για λίγο, ρε παιδί μου. Θα πάμε πάλι μέσα εμείς, ρε. Δεν είναι, άκουσες τίποτα. Άκουσα πήγα στην αγρασονάει. Σαν αγρασονιά. Καλά, ναι, την κρατσουνιά. Ένα τέτοιο. Ναι. Σαν να σβαρνίζει κάποιος στα πόδια, σαν να βαριέται κάποιος να σηκώσει πόδια. Ναι. Κάτσε Ναι, τα άκουσα κι εγώ από μέσα, ρε παιδί. Κάτσε να δρανιέται, κάτσε να γυρνάει, κάτσε. Σκάμε φάνηκε τι είπες. Πάρε λίγο το φως. Το σπίρι εκεί εδώ. Φάνηκε σαν σκιά, ρε παιδί μου, πες σου τι. Δεν μπορούσα να
Στη γωνία φάνηκε στα σκιά. Εντάξει, τώρα φαίνεται το χέρι, έτσι. Ναι, ναι, το χέρι. Πάμε πάλι μέσα. Πάμε πάλι μέσα εμείς. Σώτο κάτσε εδώ. Που δεν μπορείς. Λοιπόν, πάμε να δώσω το δωμάτιο πάλι. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι... Λοιπόν, είχαμε ένα μικρό θέμα με την κάμερα, αλλά τώρα είναι όλα ok. Αυτό που σου έλεγα, ρε παιδί μου, ότι πώς γίνεται τώρα, δηλαδή η πόρτα να είναι τέρμα ανοιχτή, να μην κουνιέται και με το που φτάσει στη μέση να μην προχωράει. Να φταίει κάτω το έδαφος. Ναι, το πιο πιθανό. Εντάξει, θα μου πεις παλιά πόρτα. Οκ, εντάξει. Αλλά αν έφτυγε το έδαφος, δεν θα κλείνει, δεν θα προχωρούσε μόνο του όταν ήταν τέρμα πίσω. Δηλαδή στη μέση προχωράει τέρμα πίσω. Τίποτα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω. Καλά, μάλλον, εντάξει, αφού... Δεν έχει εδώ. Τι ρε! Εδώ η τηλεόραση θα πάει μόνη της. Ποιος! Τι! Η τηλεόραση είναι μόνη της, τηλεόραση. Η τηλεόραση. Το φως είναι μέσα, σαν τηλεόραση αναμένη. Πάρε λίγο, πρόσεξε λίγο το πάνω εδώ. Πάνω. Πώς είδες! Ναι, σαν τηλεόραση αναμένη. Μήπως ήταν το φλάζ. Μήπως είδες το flash ρε φίλε. Είσαι σίγουρος? Ναι ρε, μήπως είδες το flash από εδώ. Το πιο πιθανό. Ναι. Τώρα το είδες. Το είδες. Μήπως να φεύγαμε καλύτερα. Κάτσε ρε, τώρα. Κάτσε, μπορείτε να δει. Ο Μέκθο. Τώρα θα έρθει μόνη της. Μήπως καλύτερα θα ήταν να φύγουμε. Έτσι φαίνεται. Όχι ρε παιδιά, καθίστε, θα κάνουμε λίγο έρευνα ακόμα. Πώς εξηγείται τώρα αυτό το πράγμα. Συμφωνολογίες τώρα. Καλύτερα θα ήταν να φεύγαμε. Λέω εγώ τώρα. Πλάκα μας κάνεις τώρα. Δεν είναι πάλι. Δεν είδες την καρέκλα τώρα που γίνεται. Όχι, έτσι πως θα είπα, την είπα. Εγώ το έκανα αυτό. Εγώ. Οκ. Είναι η ντουλάπα δίπλα. Θα το δίδω. Καλά, η πόρτα να πω εντάξει, η καρέκλα. Η τηλεόραση. Δεν είπαμε. Μου συνορίζει κομμουνορίζεις. Το κατέγραψε αυτό. Εντάξει, άλλη κάμερα γράφει συνέχεια. Ναι. Ναι, η άλλη κάμερα γράφει συνέχεια, αλλά... Ωραία, πώς σου εξηγείς τώρα αυτός. Δεν θίγεται. Μπορείς να σου εξηγείς. Λίγο βλέπω παπάδες. Δεν το είδες μόνο εσύ και εγώ το είδα αυτό. Και ο Α, το Σωτήρης. είδαμε τρία άτομα. Ναι, δεν μόνο, ναι. Και με την τηλεόραση. Ναι. Ναι. Του είπα ότι μέσα είναι τα φως. Θα τρώσω αναμένει. Δεν το καταλάβω. Για ποιο λόγο.
Είναι όντως αλήθεια. Κάνε κρατική. Κάποιος μας κάνει πλάκα τώρα. Κάποιος μας κάνει πλάκα. Εδώ μέσα στο δωμάτιο δεν υπάρχει κανένας απολύτως εκτός από μένα, από σένα και οι κάμερες. Και ο Σόντος που δεν μπορεί. Ναι. Εγώ μέχρι την πόρτα, έξω. Να. Που δεν μπορεί να περπατήσει. Εγώ μετά έξω, θα κάνω εγώ. Δεν μπορεί, είναι παλιά τηλεόραση. Ρε παιδιά όμως, περιμένετε, είναι παλιά. Και ακουμπούσε στην κρυμάστρα που είχε από πίσω. Έμεινε εκεί. Έχει πόρτα, μπορεί να είναι έτσι πόρτα, θερμμένη. Να κλείνει έτσι μόνη της. Εντάξει, το είπα. Μπορεί να είναι επειδή είναι παλιά. Μπορεί τέρμα πίσω να σφινώνει. Ναι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Το πιο πιθανό αυτό είναι. Να σφινώνει τέρμα πίσω και να. Και στη μέση να μην πιάνει από πουθενά και να. Ναι. Την πηγαίνει πάλι μπροστά. Δεν ξέρω, εντάξει, ναι, όντως αυτό μπορεί να ισχύει. Αλλά. Αυτό τώρα, σκάλωμα θα βγω. Εγώ θα την τρώω σκάλωμα. Αν επικέκλει μόνη της. Κοίτα, η τηλεόραση. Ναι, όντως είναι σκάλωμα γιατί. Αλλά σου είπα, παίζει. Είπαμε, το σπίτι έχει ρεύμα. Δεν είπα ότι δεν έχει ρεύμα. Αλλά παίζει επειδή ήταν παλιά. Είδες όμως, ακουγόταν και ένα. Ναι. Κάποιες φορές ακουγόταν κάτι σαν να πήγαινε να ανοίξει, αλλά δεν άνοιγε. Ναι. Ακουγόταν ένας μικρός θόρυβος, ίσως επειδή ήταν παλιά. Επειδή είναι παλιά. Επειδή έχει ένα χρόνο το σπίτι να μείνουν μέσα εκεί, ίσως να του βγει κάποιο σκάλωμα, βραχικύκλωμα, δεν ξέρω τι. Αλλά η καρέκλα. Ναι. Η καρέκλα τι ήταν αυτό. Κάποιος τον ενοχλούσε και δεν περάσει. Σαν να κάποιος τον ενοχλούσε. Ήτανε. Ναι, ήταν παιδί μου ότι σαν να έσπρωχνε κάποιος στην καρέκλα. Για να περάσει. Για να περάσει, έστω και λίγο. Πώς κάνουμε στο σπίτι, ρε παιδί μου, τη σμπρώχνουμε λίγο μπροστά και μετά για να περάσουμε. Αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και δεν έγινε μία φορά να πεις ότι έγινε μια φορά. Αυτό. Ή ξέρεις, μπορεί να την ακούμπησα εγώ. Ναι. Κατά λάθος. Εγώ που είναι έξω, δεν ξέρω κάτι ακούγεται. Απλά δεν. Εντάξει, έχει καταγράψει κάμερα. Γι' αυτό έβαλα μια κάμερα μέσα. Για να καταγράφει συνέχεια, ναι, να δούμε τι γίνεται. Που λέγανε ότι ανάβουν φώτα, ανάβουν τηλεοράσεις, κινούνται πράγματα. Εντάξει, δεν είχε και πολλά πράγματα μέσα να κινηθούν. Δηλαδή το μόνο που μπορούσε να κινηθεί ήταν η καρέκλα π.χ. έτσι. Όπως και καλά, αλλά για ποιο λόγο να κουνήθηκε η καρέκλα. Δεν είχε ούτε ροδάκια από κάτω. Όχι. Και ακουγόταν ότι κάτι σαν να τις βάρνιζε, ρε παιδί μου, σαν. Κάποιος δεν τα χέρια. Μπράβο, αυτό. Ναι, τις μπρώχνω λίγο να περάσω. Δεν ξέρω, εντάξει. Σαν να με ενοχλεί. Ναι, σαν να με ενοχλεί κάτι, ρε παιδί μου. Αλλά ήταν λίγο περίεργα μέσα εκεί. Αλλά εγώ ένιωσα μεγάλη νευρικότητα στο δωμάτιο του πίσω που είχα πάει. Στο πίσω στο δωμάτιο ένιωσα μεγάλη νευρικότητα. Και πίσω τίποτα, άκουσα τίποτα και πίσω ή τίποτα μόνο αυτό. Όχι, δεν άκουσα κάτι, ούτε στο ένα δωμάτιο ούτε στην κουζίνα. Ούτε κάποιο σκιάκι πίσω, τίποτα αυτά. Όχι, απλά μου φάνηκε εκεί που ήσουν εσύ απέναντι στο δωμάτιο, μου φάνηκε κάτι σαν σκιά στον τοίχο, μια μικρή σκιά που έβγαλα φωτογραφία. Ναι. Αλλά μπορεί να ήταν από το φλας. Μπορεί, εντάξει. Κατάλαβε τόση ώρα του φλας στα μούτρα, μετά βλέπαμε παπάδες. Δεν ξέρω τώρα. Αλλά άκουγα αυτό που άκουσες εσύ του. Ναι. Σαν να σβαρνίζει κάποιος στα πόδια, σαν να. Ναι. Ακουγόταν. Δεν ξέρω. Πολύ περίεργο το σπίτι. Είναι παλιό. Λίγο παλιό. Εντάξει, είναι λίγο παλιό το σπίτι. Δεν μπορώ να πω εγώ τα διεύθυνα. Είναι παλιό, αλλά. Εντάξει, αυτό το χρούτ το σέρσιμο από τι παίζει να ήταν. Ναι, ποτέ πάνω στα πάνη. Μπορεί και αυτό, αλλά πιστεύω ποτέ. Κοίτα, είχε ρε παιδί μου, να πάμε να κάνουμε την ανάλυση στον υπολογιστή να δούμε. Να δούμε τι γίνεται. Α, μπράβο, τι ακριβώς παίχτηκε. Τώρα και να μιλάμε εμείς δεν βγαίνει άκρη. Άμα δεν το δούμε. Τέλος πάντων, εντάξει. Άμα δούμε τι έγινε, τι έρωθε κάμερα η άλλη μέσα στο δωμάτιο. Ωραία, εντάξει. Πάμε και βλέπουμε.